Έχω κατέβει από τη Θεσσαλονίκη περίπου 20 χρόνια πλην. Θα σου κάνω νόημα, νεύμα. Είμαι αυτοδίδακτος ζωγράφος και γενικά ασχολούμαι με την εικόνα. Δημιουργώ εικόνες, κυρίως χειροποίητα. Λοιπόν, η ανθρώπινη μορφή είναι η κύρια έμπνευση της δουλειάς μου. Αυτό είναι ένα πολύ παλιό σχέδιο. Το έχω σχεδιάσει πριν πολλά χρόνια με ένα καρβουνομόλιβο. Όσο πιο απλά είναι τα μέσα, τόσο καλύτερα για τη δύναμη της έκφρασης. Τα πάντα ξεκινούν από ένα βλέμμα. Ήταν το προηγούμενο slide. Αυτό είναι ένα πρώιμο σχέδιο της Λούνα. Έχει βασιστεί στη μορφή της Κλόντια Σίφερ. Προφανώς η Κλόντια Σίφερ άρεσε και στο Γεωργελέ και από αυτήν προέκυψε το κόμικ Λούνα. Η Λούνα, αυτό είναι το εξώφυλλο της αμερικάνικης έκδοσης. Η Λούνα λοιπόν είναι ένα τριαντάφυλλο με υπερβολικά πολλά αγκάθια. Εμφανίζεται στις σελίδες με strings τόσο λεπτά που μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και σαν οδοντονήμα. Ζει τη ζωή της με ελαφράδα και απερισκεψία. Οι άλλοι γύρω της είναι απλώς ντεκόρ. Αυτό είναι ένα καρέ που κατέληξε σε πίνακα με ακριλικό γιατί έγινε και μια έκθεση με 16-17 καρέ. Το στερεότυπο της καινούργιας γυναίκας, μοιραίας και απορροφημένης στις σκέψεις της, είναι επίσης ένα στοιχείο της δουλειάς μου. Νομίζω ότι μπροστά στην απόλαυση των εικόνων χρειάζεται λίγη σιωπή. Λοιπόν, ένα μόνιμο θέμα επίσης στα έργα μου είναι ο ερωτισμός και η αναζήτησή του. Ο έρωτας πιστεύω ότι γίνεται μεγαλύτερος και πιο ευγενικός μέσα στις καταστροφές. Και ο γάμος καμιά φορά είναι μέσα στα ενδιαφέροντά μου. Αυτή είναι μια παλιά εικονογράφηση. Εδώ επικαλούμε ένα απόφευγμα που είχα διαβάσει. Ο γάμος είναι, λέει, ο μόνος πόλεμος στον οποίο κοιμάσαι με τον εχθρό. Εγώ θα πρόσθετα ότι οι σύζυγοι είναι και οι ίστατοι ξένοι. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος Δουμάς είχε πει ότι οι αλυσίδες του γάμου είναι βαριές. Χρειάζονται 2 για να τις σηκώσουν. Ενίοτε και 3. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα σύμπλεγμα ανθρώπων που κάνουν έρωτα και έχουμε έτσι την εξίσωση της σεξουαλικής πράξης. Αυτό όμως που προκύπτει είναι μια τρομακτική διάσταση παρά την ευτυχία της συνύπαρξης όλων αυτών των σωμάτων. Άλλη μια εικόνα με πολύ τράφικ, ένα σαρκικό σύμπαν. Όλες αυτές οι κοπέλες αιωρούνται, ενώ ανήκουν σε ένα σύνολο, η κάθε μία έχει τη δική της αυτοτέλεια. Και γενικά η αιώρηση είναι ένα στοιχείο που με ενδιαφέρει. Λοιπόν, καμιά φορά οι μάσκες δείχνουν να αντιπροσωπεύουν εξίσου καλά τις ανθρώπινες παρουσίες. Εδώ τι να πω, ο μόνος χώρος που αντιστάθηκε ανά τους αιώνες στην κοινωνική ευπρέπεια είναι το κρεβάτι. Η έκσταξη των προσώπων αγγίζει το πονό. Λοιπόν, υπάρχουν συμβολισμοί στα έργα μου. Εδώ τα ψάρια και η κοπέλα φαινομενικά δεν έχουν καμία σχέση. Ενσαρκώνουν απλώς την μελαγχολία εκείνων που γνωρίζουν ότι η πραγματική ζωή είναι πάντα αλλού. Αυτή η εικόνα και η επόμενη που θα δείτε είναι οι εικόνες που τροφοδοτήσανε τη συμμετοχή μου στο Cow Parade. Η μία όψη είναι αυτή και η επόμενη που θα δείτε. Θέμα της ήταν, ας πούμε, η αναζήτηση της αγάπης μέσα στο αστικό τοπίο. Δεν είναι υπέροχο χρώμα το μαύρο.
Λοιπόν, εδώ έχω χρησιμοποιήσει πιο pop στοιχεία όταν συμμετείχα στο Hearts in Athens. Ήθελα η καρδιά μου να σηματοδοτεί την αναγκαιότητα του έρωτα στη ζωή μας. Ήθελα... Το ξεχνάμε τι ήθελα. Λοιπόν, υπάρχει και πολιτική στα κόμιξ μου. Νομίζω ότι υπάρχει μια επιδημία κατάθλιψης. Αισθάνομαι ότι οι άνθρωποι έχουν πάψει να ονειρεύονται και νομίζω ότι πεθαίνουμε πια όταν δεν μπορούμε να αναορευτούμε. Επιστρέφουμε στις ωραίες γυναίκες. Οι ωραίες γυναίκες είναι από μόνες τους ένα ξεχωριστό είδος. Η όμορφη γυναίκα δεν χρειάζεται να παλέψει για τίποτα. Τις τα προσφέρουν όλα οι άντρες. Ξεκινώντας από τον μπαμπά τους, τους φίλους τους, τον σύζυγό τους. Για αυτούς η ομορφιά γίνεται το παν. Εδώ έχουμε μία φιγούρα που κάνει ορατή στις σκέψεις. Θεωρώ ότι είναι από τις πιο πετυχημένες μου γιατί τη βρίσκω πολύ συναισθηματική. Έχει ένα πρόσωπο που οικετεύει σχεδόν να το αγαπήσουν. Λοιπόν, αυτό είναι μια σελίδα από ένα κόμικ για την Ολυμπιάδα του Πεκίνου, της πολιτιστικής Ολυμπιάδας του Πεκίνου. Και αυτή η κακομοίρα τραβάει τα πάνδυνα επίσης αυτό το κόμικ, επιστρέφει στο νερό μετά από ένα όνειρο που έχει δει. Γενικά κακοποιώ λίγο τις ομορφιές. Αυτό τώρα είναι το τελευταίο κόμικ με το οποίο συμμετείχα στο φεστιβάλ της Βαβέλ. Σας δείχνω εντάχει τις σελίδες. Για μένα ο άνθρωπος είναι ένα κράμα ενστίκτου και λογικής, κάτι σαν κένταυρος. Μισός άνθρωπος, μισός ζώο. Στα κόμιξ μου αυτό το στοιχείο εξερευνώ. Άνθρωπος και τέρας θα έλεγα. Αναγνωρίζω ότι είναι προτιμότερο να συμμετέχεις στη ζωή παρά να μιλάς για αυτήν ή να γράφεις. Το είχε πει ο Τόμας Μαν αυτό. Λοιπόν, αναζητούσα κάτι που να εγγυάται την προσωπική μου ισορροπία, να εμπλουτίζει το πνεύμα, να με βελτιώνει σαν άνθρωπο. Δεν ήξερα τι ακριβώς με ενδιέφερε όταν ξεκίνησα να κάνω αυτή τη δουλειά. Ήξερα βέβαια ότι δεν με ενδιαφέρει η παραγωγή, ότι δεν με ενδιαφέρει η απόκτηση μιας ειδίκευσης. Τελικά κατέληξα ότι αυτό που με ενδιαφέρει είναι η οικοδόμηση μιας σχέσης με όλους εσάς. Ευχαριστώ.